Χωρούσανε μες στη σακούλα έξτρα, έτσι φορτωθήκανε μες στη σακέλα. Καζολίνα, λαστιχό, μοτοσυκλέτα, τα ετοιμάσαμε προσεκτικά για σφαίρα. Με σημαντική αποφάση στο χέρια σέντρα μου βγάλαν τα πάσταρτα προς τα φαλτσέτα. Έτσι κάναμε έτσι σήμερα πετσέτα και για τώρα θα γεράσουμε ρουκέτα. Δες πως σκάσαμε μύτη, μαύρο ντυμένη σαν το μακαρίτι. Είναι ένα μπιτόνι, την καμε βενζίνη, είναι μια ποδιά που σέχνει από χλωρίνη. Είναι για άλλους drill, είναι για άλλους pop, είναι για τη φάση ό,τι θέλει αυτός. Είναι μία της βίας, μία της ειρήνης, είναι μπερδεμένος γι' αυτό πίνει. 2 χρόνια παύση για να βρω τι θέλω, μα δεν φόρεσα ποτέ μου το καπέλο. Έδωσα το χρόνο, έδωσα τη θέση, δεν χρωστάω ποτέ μου, δεν θα μείνω φέση. Το μηδέν δεν είναι φάση βλάκα, δεν χρειάζεται να πεις πως είσαι τζάμπα. Οι μισοί δεν ξέρουν τι είναι εξ αρχής και άλλοι μισοί το πήρανε στην πλάκα. Μάλλον ήταν το προτελευταίο μου drill, γύρισα πίσω για να δείξω κάτι. Μιλάνε για δρόμο, για flow και για στυλ, αυτοί που κλέβαν μπάρες στη σου. Γάμο το DH, γάμο το SKG, γίνατε gangsters για να μάτσω σκάρτι. Εσείς που είστε του κοινωνικού, δείξτε μου την Παλαιστίνη στο χάρτη. Άμα θέλεις μπορείς να με πεις και μάτσο, όταν βλέπω μπάτσο θέλω να το σφάξω. Για να θεωρηθώ νομοταγής μαλάκα, κάθε δίκαστης να εκτελεστεί εκτάκτος. Σκάσαν τα στουπιά μέσα από την πορεία, έλα να λύσέ μου ότι το βρίσκεις λάθος. Πως αγώνας θα τελειώσει, έχει με βία, αλλά πέτωμα ναρκωτικά και πάφους. Είναι για άλλους drill, είναι για άλλους pop, είναι για τη φάση ό,τι θέλει αυτός. Είναι μια της βίας, μια της ειρήνης, είναι μπερδεμένος γι' αυτό πίνει. Είναι λόγια μόνο, δύσκολες οι πράξεις και στα λόγια ζουνε μες στις αντιφάσεις. Εύκολα το λες, δύσκολα το κάνεις, κάνε κρέμα στάρια όσα δεν θα φτάσεις. Είναι για άλλους drill, είναι για άλλους pop, είναι για τη φάση ό,τι θέλει αυτός. Είναι μια της βίας, μια της ειρήνης, είναι μπερδεμένος γι' αυτό πίνει. Είναι λόγια μόνο, δύσκολες οι πράξεις και στα λόγια ζουνε μες στις αντιφάσεις. Εύκολα το λες, δύσκολα το κάνεις, κάνε κρέμα στάρια όσα δεν θα φτάσεις. Με πραγματικότητα οριοθετημένοι μες στο σύστημα, στραγγαλισμένοι ξένοι. Στο μυαλό τους μέσα κλίδα βαρωμένοι, δίχως κάγκελα, φυλακισμένοι. Εγώ από πάντα είχα άλλες βλέψεις. Εκτιμήστε το προνομιό της σκέψης. Με οδήγησε σε βίαιες ωρέξεις. Ακούμπησε με και θα το επιτρέψεις. Όσο οι μισοί μου ψάχνουνε τις τσέπες, οι άλλοι χαζοί τρέχουν στην πλάτη φταίνες. Οι συνάδελφοί τους ψάχνουν για ενέδρες, μα δεν ξέρουν από πού πέφτουν οι σφαίρες. Δεν τελειώσαμε ακόμα είναι υπόσχεση. Θα γίνει η Ελλάδα εμπόλεμη. Αν πέσουν μας είναι μαχόμενοι. Για μένα αυτό είναι προϋπόθεση. Είναι για άλλους drill, είναι για άλλους pop, είναι για τη φάση ό,τι θέλει αυτός. Είναι μια της βίας, μια της ειρήνης, είναι μπερδεμένος γι' αυτό πίνει. Είναι λόγια μόνο, δύσκολες οι πράξεις και στα λόγια ζουνε μες στις αντιφάσεις. Εύκολα το λες, δύσκολα το κάνεις, κάνε κρέμα στάρια όσα δεν θα φτάσεις. Relook, Nal verses.